σου του αναρά. Μια καβακλιώτισσα μητέρα μέσα συμπιθυρικά. Δεν πρέπει ούτε να κοιμούμε, ούτε εκεί να χασμυρινού. Μόνοι να δουλεύουν ότους κλείς, χωρίς να λιχτούν. Αν τα σκουθούπολοι σαν πάλια το πρωί, πρώτου να φέξει δηλαδή σαν μπακαρσί. Λέω παγούνους σου κουγλούρα αναγκαστείς, γιατί τα υφάς από τη σένα καητήρι. Τσουριζί αν τους που είναι... Το ξέχασα. Τσουριζί αν τους που είναι πουν κατ' βρακί, ή τα τους άιντε και το πλούκι καητήρι. Η μάμου πότι θα κινείς μαριγκουάρου του φαΐ. Οι μούτσκους έχει συγκυλιόμψει τα βρακιά. Εγώ χαλεύω και να πιάσω τραγανά, δεν θα προκάμουν το κουδούνι τα τρανά. Τα πανίσκα. Έχουν να αρμέξουν, να ξερίσουν, να πουτίσουν και να μάσουν τα σκουτιά από τα τέλεια, να ημώσουν τα μπαταρία στην τζουσμέ. Εγώ να φτιάσω σπιθυράς μου τον καηδέ, να σμώσω 11 σούμουνα στο σκαφίδι, να τα πάω στο φούρνο με μπίνα κουτί και να μη πιάσει ακόμα μια φρέι φουρνάρες του κουλί. Καημά, εσύ μην παίρνεις. Δεν πειράζει. Καημά να πάρω από τον... Παιδιά, συγγνώμη, δεν έχω τα χειρόγραφα και τα ξεχνάω. Άντε, χειρόγραφα.